Στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, η ανάγκη για επικοινωνία και εμπόριο στην ορεινή Καστοριά γέννησε σπουδαία τεχνικά έργα. Το 1866, ο φημισμένος πρωτομάστορας Σδρόλιος από το Δενδροχώρι αναλαμβάνει να δαμάσει τον ορμητικό Λαδοπόταμο. Το αποτέλεσμα, ένα μονότοξο γεφύρι πρότυπο λαϊκής αρχιτεκτονικής. Το τόξο του, ένα σχεδόν τέλειο ημικύκλιο, εδράζεται πάνω σε φυσικούς βράχους. Με άνοιγμα που ξεπερνά τα 15 μέτρα και ύψος σχεδόν 9, το γεφύρι αποτέλεσε για δεκαετίες τον μοναδικό ασφαλή δρόμο για τα καραβάνια. Η τοποθεσία ήταν κομβική. Δίπλα του λειτουργούσε το χάνι του Μπυρίκη και ένας νερόμυλος, καθιστώντας το σημείο ζωντανό κύτταρο της τοπικής οικονομίας και τόπο συνάντησης οδηπόρων. Παρά τις φθορές του χρόνου, η πρόσφατη αναστήλωση διέσωσε αυτό το μνημείο, επιτρέποντάς μας σήμερα να θαυμάζουμε την αντοχή της πέτρας και τη σοφία των παλιών μαστόρων. Σήμερα, το γεφύρι του Δενδροχωρίου παραμένει ένα ακλόνητο αποτύπωμα στο χρόνο. Σας ευχαριστούμε που μας ακολουθήσατε σε αυτό το ιστορικό οδηπορικό.